Breakdance. Yo, μέσκα, κάτι δαμέ. Ή, κοινό που γυρίζουν έτσι κάνω εδώ. Βρε, ή παρκούλ. Παρκούλ. Εγώ γυρίζω ανάποδα. Άντε. Ναι, έδειξες μας σε ένα βίντεο. Α, καυκεί με. Και με δοσία. Το σίγουρο ξα... Τερματάνω. Ναι, είπε το ανέκδοτο σου. Να, πόμπος. Και πόμπα ρε. Κάνω πόμπος. Ναι. Και πόμπα ρε. Κάνω πόμπος. Μα και πόμπα ρε. Κάνω πόμπος. Και πόμπα ρε. Εγώ πόμπα ρε, είσαι τσάρι θέλω. Ένα άλλο όνομα τσι. Εμά είναι πόμπα ρε. Και κάνουν μπομπούθκια. Μπομπάραση. Είναι πόμπα ρε. Επέρπου όχι πόμπα. Επέρπου σκάσε, αφού είναι πόμπα ρε ψεύτη. Αφού πόμπα ρε. Εμά είναι πόμπα ρε. Άλλος ότι πόμπα ρε. Εσύ, ποιος άλλος θα είπε. Ο πόμπος είναι πόμπα ρε, δεν γερές άλλα ρε. Μα είναι πόμπα ρε, και γερέκα του και την ώρα. Ήταν η πομπίρα και πόμπα. Το άκουσες τσίρο. Είπε μου. Τα άκουσες τώρα. Πέτω. Να βρω το πόμπα ρε. Τι μιλάς ρε ακόμα. Δίκαιος να μιλάς για τον πόμπο. Ριπ. Ρώσε ρε μες στο Google. Ριπ. Πόμπος. Ο Τότος. Ο Τότος ο Τότος. Ραφάρλος δάμε. Ο Τότος εκεί και εντόνος. Ραφάρλος δάμε. Πόμπαρ. Εσύ είναι πεθάνει, είδες. Άρα είναι ανεκδόντος. Δικαιώς τα βγάλε τα εκδόντια. Ο πόμπα ρε δικαιώς. Εντάξει, ο πόμπος πόμπα. Είναι πόμπα. Αλλά μόνο τούτο δικαιώς. Και να παίξει ξύλο μαζί του, Εμένα ναι. να πείτε το ιστορικό του Αγγελό να περιπέζει ο άνθρωπος να πέθανε. Ρε, Να Ραφαήλ. μιλήσει η θόρυας που πάνω Ραφαήλ. και γράφει τα ο Χριστός ότι Ραφα. να πάμε στην κόλαση μετά και να κάνουμε μουρούθια εκεί πάνω και μετά να κάνουμε ρεγκορί και να γύρουν στην κόλαση συνέχεια και δεν ξέρω να μπουν να γίνουν αθώπων παράδειγες το ποιος ώρα να πούμε στην κόλαση να γίνουν όλοι πολλά δυνατοί ρε καταλάβεις τα που σου λάλλω ρε καταλάβεις γι' αυτό πρέπει να περιπέσουμε τον άλλο γιατί ακόμη στο Θεό και ξέρει να που κάνουμε καταλάβεις ρε παράκα. Ναι. Που λες είναι να πόμπα και Ναι, σκάσε ρε, κανεί ρε, κανεί. Έρχεται θα το δέρεις. Άνθρωπο ρε, κανεί. Ρε, έρχεται θα το δέρεις. Ήταν ο Τωτός. Όχι. Ήταν ο Τωτός. Το Αντώνη. Ο Τωτός έπαιρε μες στον τόνο, είπαμε ρε μαλάκα. Ο Τωτός ήταν μαζί μου εχθές αφορώ και μιλούσαμε. Αντώνη, όχι, άσε με να το πάρω. Αντώνη, ο Τότος επέθανε. Ναι, Δεν πειράζει ρε. ξέρω να ξεπεράσει. Δεν πειράζει ρε. Ναι που λες. Μούγια. Χρόνο ρε. Ρε μας συναντήσαι με πεθαμένους ρε. Ψυχωτικός. Πεθαμένος ρε τούτος. Σε βέλο μαλλού ρε Αντώνη. Πονείς ρε. Πονείς. Όχι πέ μου, πονεί. Πεθαμένος. Όχι πιέ του πονείς. Ρε, έρχεται έρχεται να το δέρεις. Το σέρι μου περνά Τον μέσα. πομπό. Ναι. Όχι, το Αντώνη. Τον Αντώνη έρχεται μου να το μοιάω και να... Πάει να παίξω μαπ. Είδες. Αλλά και ο Το Δέρος. Γιάννη. Ποιο να πιάσεις. Το Γιάννη. Το Γιάννη ρε πέλε, πα τον Θεό. Ο Γιάννης είμαι εγώ, εντάξει. Ο γαροστερία. Θέλω να το σύρω να πάει να πιάει τη μάπα για μένα να το βάλει ρε πέλε να γίνει αυτό το σκορ του πράσιμα. Να πια από το σύρι να πάει και μα πάνε και μας τη φέρεις πίσω για να παίξουμε μπάλ. Ναι. Ξέρετε το ίδιο Αντώνης. Εντέγια λάγος. Καλή αυτιά. Κοπά. Μια λάλη δεν θέλει να είσαι μες στο βίντεο. Είναι αυτό είναι. Ρε πάμε πάνω. Και ρε. Πέλε σοβαρό μιλάς, ήρθε το λεωφορείο. Το λεωφορείο καταλάβεις. Περιμένετε ρε, πού είναι η τσέντα μου. Έτσι. Το λοιπόν πάμε στο λεωφορείο. Πάμε στην τουρκική πλευρά. Καρικατούρες πω. Αν θέλετε να μυρίσετε τη μυρωδιά, ελάτε στο γυμνάσιο Αγίας Φυλάξε. Πάσε κατάσταση. Έχει έναν πασίντια με. Πάμε διακρίτικα πάμε.
Τώρα πάμε προς την Τουρκία με Αφγάν. Πώς το είπες. Ναι. Να χτυπήσει την κουδούνι. Ένα λεπτό ναι μείνε. Γιατί. Γιατί. Ακούσες. Όχι. Πώς κάνουμε τον κόσμο. Εντάξει. Πολλά μυαλά. Άντε, bye bye. Είτε bye bye. Ου, bye bye.